Μα φυσικά και θέλουμε όλοι, σε κάθε μέρα, σε κάθε πόλη, κάθε παιδάκι να αποκτήσει ό,τι στο γράμμα έχει ζητήσει. Σε αυτά δεν πρέπει μόνο μπάλες, κούκλες, ποδήλατα, τραμπάλες να τους χαρίσουμε απόψε. Έχουν πολλές ανάγκες άλλες. Τι εννοείς δεν θα έχει δώρα, τζάμπα τη λίγο τόση ώρα. Α, εσύ δεν τρώγεσαι με τι? Σεις αρχαγγέλοι και ιεράρχες να παναφέρτε Μύρο και Μόσχο. Οι αρχαγγέλοι για Μύρο πάνε και οι ιεράρχες για Μόσχο τρέχουν. Λιγότερο πόνο σε αυτούς που πονούν. Λιγότερο μίσος σε αυτούς που μάχονται. Λιγότερες θέσεις σε αυτούς που στερούνται. Λιγότερο πόλεμο, λιγότερη καταπίεση. Λιγότερη μετάλλευση, λιγότερη δυστυχία και λιγότερη οδύνη. Και αν τύχει και φέρει μαζί λιγότερη αυθονία και λιγότερη απόλαυση.
Λιγότερο πλούτο και λιγότερη καλοπέραση. Ίσως τότε μας χαρίσει λιγότερη ελαφρομυαλιά και λιγότερη σπατάλη. Λιγότερη πολεότητα και λιγότερη αυθάδεια. Ίσως τα λιγότερα είναι περισσότερα. Για φάντασου Χριστούγεννα η χρονιά, η μου τεγνώνει η μάτια, Πάει Βασίλη! Ήρθε! Για σένα κόρη ορθή